Λοιπόν, θα προσπαθήσω να raise up to the challenge του κυρίου Μαλά. Έτσι. Είχα διάφορα καψόνια, τα έχω αφήσει για το τέλος. Έτσι, γιατί πάντα μου λέει τι να κάνω. Νομίζω ότι κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ, αλλά εντάξει, πάντα ανυπάκουα. Λοιπόν, ο στόχος μου είναι να μιλήσουμε για εφαρμογές οι οποίες μπορούν να παίξουν πάνω από τις προχωρημένες υποδομές που έχουμε. Αυτό είναι αναμφισβήτητο και θα το συζητήσουμε. Και εφαρμογές μέσω της οποίας προφανώς μπορεί να γίνει αυτό που λένε monetization, δηλαδή να βγάλουμε λεφτά και από το private sector και σε θέματα private sector, ιδιωτικού τομέα, αλλά και βέβαια θέματα public sector. Όταν λέμε ότι οι υποδομές μας είναι πάρα πολύ δυνατές, πρέπει να εξηγούμε λίγο τι εννοούμε. Καταρχήν υπάρχει ο κόσμος που θα μπορούσαμε να το πούμε του IoT, στον οποίο εμείς μπορούμε να διασυνδέσουμε μέσω του οποίου μπορούμε να διασυνδέσουμε πια τα πάντα. Είτε είναι συνδεδεμένα, για παράδειγμα μέσω SCADA ή οτιδήποτε τέτοιο το οποίο μπορούμε να το κάνουμε πιο ευφυές, είτε να μην είναι συνδεδεμένο, να είναι κομμάτι του φυσικού κόσμου και εμείς να το φέρουμε και να το κάνουμε κομμάτι του ψηφιακού κόσμου. Έχουμε πολύ δυνατές υποδομές σε δίκτυα, σε πρόσβαση και το θέμα μας, εντάξει, προφανώς θα μπορούσαμε να πάμε και καλύτερα, αλλά το θέμα είναι να τα έχουμε όταν θα χρειάζονται. Πιστεύουμε ακράδαντα κιόλας στην εταιρεία, στα μελλοντικά μας, ότι και ο ρόλος του δορυφόρου, των δορυφορικών, θα είναι σημαντικός. Αυτό υπάρχει μέσα στο 5G Advanced, στο 6G κτλ. Και θα το εκμεταλλευτούμε. Έχουμε πόρους cloud, έτσι, οπότε μπορούμε να τρέξουμε το AI μας με διάφορες επιλογές, σε δικά μας premises, σε premises του πελάτη, σε hyperscalers και πιστεύω ακράδαντα ότι και σιγά σιγά και οι operators πρέπει να το δουν αυτό και να παρέχουν μια πιο ολοκληρωμένη λύση. Και βέβαια υπάρχουν πολλές εφαρμογές, οπότε είναι ας πούμε στις 4 βαθμίδες το σύστημά μας. Όταν μιλάμε για εφαρμογές και υπάρχουν αρκετές και μερικές θα σας δείξω που έχουμε φτιάξει κι εμείς, αλλά και βέβαια υπάρχει και μια υψηλή τεχνογνωσία και για το μέλλον. Στο κομμάτι αυτών των εφαρμογών τα πράγματα είναι αρκετά θετικά θα έλεγα. Για ποιο λόγο? Διότι υπάρχει ενδιαφέρον από φορείς. Δηλαδή, εδώ και η εταιρεία είναι 12 χρόνια, αλλά ας πούμε ότι συστηματικά και λίγο πιο εντατικά είμαστε περί του COVID. Δεν έχει υπάρξει ένας φορέας στις διάφορες περιοχές στις οποίες δραστηριοποιούμαστε, νερό, ενέργεια, βιομηχανία κτλ. Που μας είπε ότι δεν χρειάζομαι τίποτα, τα έχω όλα. Οπότε υπάρχουν ανάγκες, έτσι, και υπάρχει ενδιαφέρον. Αυτό δημιουργεί δύο ευκαιρίες. Ευκαιρίες καταρχήν για operators και για vendors, προκειμένου να δώσουν ένα πιο ολοκληρωμένο σύστημα, το οποίο δεν είναι μόνο connectivity, γιατί ακούσαμε για Gbps και για διάφορα τέτοια τα οποία χρειάζονται, αλλά εγώ πιστεύω ακράδαντα ότι θα πρέπει να μας δίνεται κιόλας εμάς, σαν application developers, ένα σύστημα μέσω του οποίου να μπορούμε να έχουμε και μία ακόμα επιλογή σε ό,τι αφορά το cloud. Και επίσης, ένα ακόμα θέμα είναι ότι έχουν άπειρα δεδομένα στο δίκτυό τους, τα οποία μέσω των APIs που είπε και ο κύριος Τσόνης, θα μπορούσαν ίσως να τα κάνουν expose και να κάνουν τις εφαρμογές μας πιο ευφυείς. Οπότε, παρόλο τον προβληματισμό και παρόλο το γεγονός ότι υπάρχουν αρκετά θέματα να λυθούν, εγώ βλέπω ένα μάλλον λαμπρό μέλλον μπροστά για αυτό την ομάδα vendors και operators και γι' αυτό βέβαια και εμείς προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο για να συνεργαστούμε. Σε ό,τι αφορά τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, όπως είναι οι Wings, μιλάμε για εφαρμογές, δηλαδή επικεντρωνόμαστε σε αυτό. Είναι μια απόφαση που πήραμε 12 χρόνια πριν και πιστεύω μας βγήκε σε καλό. Σήμερα θα σας μιλήσω για πράγματα τα οποία έχουμε αναπτύξει και έχουμε στο πεδίο, έτσι, και μπορούμε να σας τα δείξουμε και έξω, αν έχετε χρόνο, στον τομέα βιομηχανίας και αγροτικά, τα οποία επενδύσαμε και εγώ προσωπικά, αλλά και γενικά η ομάδα πάρα πολύ τον τελευταία σεζόν μιλώντας Σεπτέμβρη με Αύγουστο του 2024. Θα μιλήσω λίγο για μεταφορές, για οδική ασφάλεια, το οποίο είναι ένα σύστημα στο οποίο δουλεύουμε αρκετά ερευνητικά και αναπτυξιακά και πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να το βγάλουμε στον αέρα έτσι πολύ σύντομα. Θα σας δείξω και λίγο την πρόοδό μας για ενέργεια και για το περιβάλλον, δηλαδή για προστασία από πυρκαγιές, έτσι, το οποίο είναι ένα σύστημα το οποίο δουλεύουμε αρκετό καιρό. Και τελευταίο, η εφαρμογή νούμερο 6 θα είναι το θέμα με την υγεία, για το οποίο αναφέρθηκε και ο κύριος Τζορτζακάκης, αλλά και νωρίτερα αναφέρθηκε κυρίως από την Νόβα. Και θα σας εξηγήσω τι κάνουμε. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά τη βιομηχανία, καταρχήν δεν μου αρέσει το στερεότυπο ότι η Ελλάδα δεν έχει βιομηχανία. Έχει, πάνε πάρα πολύ καλά, έχουν παγκόσμιο impact και εδώ που τα λέμε και ψαΐνια μηχανικούς, ας πούμε, με τους οποίους με χαρά συνεργαζόμαστε. Ένα πρώτο σύστημα, περιγράψω λίγο το πρόβλημα, είναι ότι υπάρχει, φανταστείτε, μια μεγάλη γιάρδα, μια μεγάλη αυλή, ένας μεγάλος χώρος, ένα κάμπους, μέσα στο οποίο υπάρχουν προϊόντα διαφόρων τύπων. Το ζητούμενο για εμάς ήταν, μπορείς να μου βεβαιώσεις αν φορτώνει τη σωστή ποσότητα και ποιότητα?
Οπότε τι κάναμε? Χρησιμοποιήσαμε δίκτυο 5G, προφανώς το public και αργότερα private. Βάλαμε κάμερες σταθερές σε κάποια σημεία, βάλαμε κάμερες πάνω στο φορτηγό, βάλαμε ένα OBU δικό μας πιστοποιημένο πάνω στο φορτηγό. Συνδυάζουμε όλη αυτή την πληροφορία, location, πληροφορία, video analytics κτλ. Και πιστοποιούμε ότι η δουλειά έγινε ακριβώς όπως έπρεπε να είναι και σε ποσότητα και σε ποιότητα. Αυτό είναι το πρώτο το οποίο κάναμε και το οποίο προφανώς χρειάζεται 24/7 γιατί δουλεύουν 3 βάρδιες, χρειάζεται capacity και χρειάζεται και delay γιατί τα πράγματα θα πάνε σε μεγαλύτερη αυτοματοποίηση σε ό,τι αφορά το να ελέγχουμε αυτόματα τα αυτοκίνητα. Δεύτερη περιοχή, πάλι από τη βιομηχανία, είναι κάτω στην Κρήτη, ανακύκλωση σκουπιδιών και εκεί κάνουμε το διαχωρισμό. Υπάρχουν πάρα πολλά είδη πλαστικών, έρχονται με οποιοδήποτε τρόπο, έτσι, προφανώς δεν έχουν κάποια τάξη. Οπότε εμείς τι κάναμε, φτιάξαμε AI ώστε να μπορεί να τα διαχωρίζει αυτά. Υπάρχει κάμερα, περνάει μέσα από δίκτυο 5G και άλλα βέβαια. Έρχεται στο AI το δικό μας, αναλύεται και καθοδηγούμε κάποιους βραχίονες ώστε να τα κάνουν picking αυτόματα και να τα διαχωρίσουν. 5 είδη πλαστικών. Φτάνουμε σε ακρίβεια 80%, δηλαδή εκεί που οι άνθρωποι που δεν υπάρχουν για τέτοιες δουλειές και καλώς δεν υπάρχουν, θα μαζεύανε 100, τώρα χρειάζεται να διαχωρίζουν 20. Θα το πάμε και καλύτερα σε επόμενο στάδιο. Τα 2 έργα που σας είπα παραδίδονται εντός του Οκτωβρίου και θα δείτε τις ανακοινώσεις. Αγροτικά, έτσι για να πάμε στη δεύτερη περιοχή. Στα αγροτικά είναι ένας χώρος στον οποίο πάλι υπάρχει κάμερα, πάλι υπάρχουν σένσορες, είτε κάτω από το νερό, είτε κάτω από το έδαφος κτλ. Στη φετινή χρονιά είμαστε πολύ χαρούμενοι και περήφανοι που η ζωή και οι προσπάθειές μας οδήγησαν αγροτικά στη Νότια Αμερική. Αυτό που βλέπετε αριστερά είναι από την Ουρουάη, όπου πήγαμε και στήσαμε σε 5 σημεία κάτι το οποίο είναι πλέον μικρό εμπορικό, αλλά πολύ σημαντικό βήμα. Ενώ οι άλλες 2 ιχθυοκαλλιέργειες, εντάξει, ίσως προφανώς δεν μπορείτε να το ξεχωρίσετε, είναι από Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και Βόρεια Αφρική. Παίρνουμε τα σήματα, έτσι, narrowband IoT ή 5G αν είναι βίντεο και αναλύουμε διάφορα πράγματα, τα οποία μπορεί να είναι η ποιότητα του εδάφους, αν πάει καλά η παραγωγή σου στην ιχθυοκαλλιέργεια, μείωση του irrigation και βελτιστοποίηση και των φαρμάκων που χρησιμοποιείς, ώστε να είναι στο ελάχιστο δυνατό. Ένα νέο use case το οποίο βάζουμε είναι η ασφάλεια της υποδομής. Τι εννοώ ασφάλεια της υποδομής? Σε πολλές περιπτώσεις σε μια ιχθυοκαλλιέργεια, για παράδειγμα, δεν πρέπει να πλησιάσει όποιος και όποιος. Έτσι. Οπότε έχουμε αναπτύξει ένα σύστημα στο οποίο μπορεί να βλέπει διάφορα περίεργα πράγματα, τα οποία δεν πρέπει να συμβαίνουν και να στέλνει αυτόματες ειδοποιήσεις, ώστε οι φύλακες να ανάβουν φώτα ή να κάνουν οτιδήποτε. Αυτό το έχουμε σε 2 installations και ήταν μέσα από τα κατορθώματα, ας πούμε, τα οποία τρέξανε από Αύγουστο του 2023 μέχρι Σεπτέμβριο του 2024 και εντάξει, προφανώς κυνηγάμε και τα επόμενα installations και επεκτάσεις. Στις μεταφορές εδώ και καιρό, από σκοπιά R&D, ασχολούμαστε με ένα σύστημα το οποίο λίγο πολύ έχει την ίδια αρχιτεκτονική, κάμερες κτλ. Δίκτυο 5G και ο στόχος είναι, μάλλον έχουμε 3 στόχους. Το πρώτο είναι η διαχείριση της υποδομής. Ήμασταν τυχεροί να συνεργαστούμε με κάποια εταιρεία και να δώσουμε κάτι στη Μάλτα. Διαχείριση υποδομής για μας είναι και η δομική υγεία, αλλά και το τι φορτίο περνάει. Όρια ταχύτητας, είδος φορτηγών, είδος οτιδήποτε οχήματος κτλ. Όλα αυτά βέβαια με video analytics. Οπότε το πρώτο κομμάτι είναι η διαχείριση της υποδομής. Το δεύτερο είναι η διαχείριση των σταθμών. Ξεκινήσαμε από parking και τώρα έχουμε περάσει σε installations για διαχείριση επιβατών. Και το τρίτο είναι η διαχείριση κάποιων οχημάτων, σε ό,τι αφορά, για παράδειγμα, το predictive maintenance, αν ο οδηγός έχει καλή συμπεριφορά και διάφορα τέτοια πράγματα. Μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα το πρώτο κομμάτι, το οποίο σχετίζεται και με την οδική ασφάλεια. Δηλαδή πιστεύουμε ότι έχουμε την τεχνογνωσία και θα προσπαθήσουμε βέβαια να το φέρουμε και στην αγορά πολύ πιο εντατικά, ώστε παίρνοντας διάφορα video streams να μπορέσουμε να τα αναλύσουμε, να βγάλουμε διάφορα στατιστικά, τα οποία είναι γύρω στα 10-12 KPIs, είπα για τις ταχύτητες, είπα για τα είδη, μπορεί να είναι μήκη ουρών, μπορεί να είναι τέτοια πράγματα, αλλά μπορεί να φτάσει μέχρι και παραβάσεις. Έτσι. Και ο στόχος μας θα είναι να παίρνουμε αυτά τα streams, δικό μας AI, δίκτυα έτσι, κατά κανόνα 5G ή οτιδήποτε άλλο οπτικών ινών μπορεί να παρασχεθεί, με απότερο στόχο να υπάρχει η ειδοποίηση των αρμοδίων. Αυτά τα οποία βλέπετε είναι από ερευνητικά έργα τα οποία τρέχουμε, από εκεί βέβαια έχουμε και όλες τις άδειες, ώστε να μένουμε σε πλαίσια, αλλά να κάνουμε και πράγματα και να αναπτύσσουμε τις τεχνολογίες. Επόμενη περιοχή, περιοχή νούμερο 4, είναι μια περιοχή την οποία δουλεύουμε πολύ, δηλαδή
στο χώρο του νερού και στο χώρο της ενέργειας ξεκινήσαμε λίγο πιο νωρίς από τα άλλα και ως εκ τούτου έχουμε εξελιχθεί και πιο πολύ. Τι εννοώ εξελιχθεί? Για εμάς, πάντα όταν πάμε σε ένα πελάτη, το πρώτο πράγμα το οποίο κοιτάμε είναι αν μπορούμε να κάνουμε monitoring, να πάρουμε πληροφορία από την υποδομή του. Πολλοί είναι αρκετά εξελιγμένοι, όλοι χρειάζονται βελτιώσεις. Έτσι, και γι' αυτό εξάλλου μας φωνάζουν και μας μιλάνε. Το δεύτερο κομμάτι είναι βελτιστοποιήσεις. Δηλαδή αυτό το οποίο προσπαθούμε είναι να πετύχει κάποια παράγοντα μεγαλύτερης παραγωγικότητας, να βελτιώσει την παραγωγικότητά του, να μειώσει κάποια κόστη. Κλασικά προβλήματα βελτιστοποίησης. Το τρίτο, και σε αυτό το σημείο έχουμε φτάσει στο χώρο νερού και ενέργειας, είναι αυτό που λέμε digital twin. Αυτή θα είναι μια λέξη η οποία θα ταλαιπωρηθεί σίγουρα από την κοινότητα στο μέλλον. Για μας όμως σημαίνει δύο συγκεκριμένα πράγματα. Το ένα πράγμα είναι ωραία interfaces ώστε ο άλλος να καταλαβαίνει πολύ εύκολα το τι γίνεται. Έτσι, αυτό απαιτεί και κάποια συνεργασία με ανθρώπους που μπορούν να σχεδιάσουν καλά. Το δεύτερο, που είναι το σημαντικότερο, είναι να μπορείς να κάνεις πειράματα και όλη αυτή τη γνώση που μαζεύεις να μπορείς να την εκμεταλλευτείς. Αυτό είναι το δεύτερο και σημαντικότερο. Οπότε, για παράδειγμα, σε αυτά εδώ τα συστήματα που μπορείτε να δείτε και έξω, τα οποία μάλιστα τα έχουμε εμπορευτεί και στην Ολλανδία και τώρα ενδιαφερόμαστε και για κάποια θέματα στην Ελλάδα, μπορείς να σβήσεις, για παράδειγμα, ένα κομμάτι μιας γραμμής παραγωγής ή να σβήσεις ένα τμήμα του εργοστασίου και να δεις τι θα γίνει ή να αυξήσεις, να ανάψεις κάτι και πάλι να δεις το impact σε παραγωγικότητα, σε ενέργεια, σε διάφορα KPIs που ενδιαφέρουν. Αυτό είναι η πορεία που θέλουμε να ακολουθήσουμε και σαν εταιρεία. Monitoring, AI optimizations και μετά digital twinning. Προχωράω παραπέρα σε ένα σύστημα το οποίο είχαμε παρουσιάσει και πέρσι και φέτος είμαστε χαρούμενοι γιατί τριπλασιάσαμε τα installations και προσπαθούμε να μπούμε και να το φέρουμε και σε μεγαλύτερη κλίμακα. Είναι αυτό της προστασίας του περιβάλλοντος και πυρκαγιάς. Εκεί χρησιμοποιούμε υποδομές πάλι, για παράδειγμα ΟΤΕ, με τον οποίο έχουμε μια συνεργασία. Θα μπορούσαν να είναι βέβαια και άλλες υποδομές Δήμου και οτιδήποτε. Αυτό μας εξασφαλίζει ότι μπορούμε να στήσουμε τις κάμερές μας, οι οποίες δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο από κόστος και προσπαθούμε να είμαστε όσο το δυνατόν πιο generic, πιο γενικής ας πούμε χρήσης. Πάλι το AI, όλα τα σήματα έρχονται σε δικούς μας AI μηχανισμούς, γρήγορα, με ασφάλεια κτλ. Πατενταρισμένα έτσι, σε αμερικάνικα patent office κτλ. Και από εκεί και πέρα στέλνουμε warnings σε ό,τι αφορά το αν υπάρχει καπνός ή οποιοσδήποτε κίνδυνος ή το βράδυ βέβαια, λόγω του θερμικού, μπορεί να είναι κάποια φλόγα. Αυτό προφανώς, πέρα από το τι έχουμε καταφέρει, θα συνεχίσουμε και να το εξελίσσουμε και περαιτέρω. Εδώ βλέπετε κάποια παραδείγματα. Το gateway που βλέπετε στα αριστερά έτσι, κάνει κάποιες λειτουργίες έτσι, συντονιστικές και είναι κάπου κρυμμένο και την κάμερα τη βλέπετε με το κόκκινο κάπως ψηλά έτσι, και βλέπετε βέβαια και την εμβέλεια την οποία έχει. Αυτό, αν δεν κάνω λάθος, είναι από ένα installation το οποίο έχουμε στα Μέθανα. Εδώ είναι ένα παράδειγμα, μπορούμε να το συζητήσουμε σε λεπτομέρεια, ότι σε τάξη μεγέθους λεπτού εμείς θα αναγνωρίσουμε τον κίνδυνο, χωρίς false positives, χωρίς εξυπνάδες, δηλαδή αν είναι καπνός, είναι καπνός. Εμείς δεν την πατάμε τώρα πια από το αν είναι σύννεφο, από το αν είναι θολούρα, από το αν η κάμερα είναι βρώμικη κτλ. Και αυτό το λέω για να προσέξουν και αυτοί οι οποίοι θα στήσουν τέτοια συστήματα. Δηλαδή υπάρχουν παιδικές ασθένειες τις οποίες έχουμε ξεπεράσει με πάρα πολλή δουλειά και απογοήτευση κάποιες φορές. Έτσι. Σε τάξη μεγέθους λεπτού μπορούμε να στήσουμε τις ειδοποιήσεις και από εκεί και πέρα βέβαια τα πράγματα να πάρουν το δρόμο τους και έχουμε και αρκετά evidences, αρκετές αποδείξεις ως προς το πώς εξελίχθηκαν τα events, γιατί σας είπα εμείς μπαίνουμε στο χώρο, προφανώς υπάρχουν πρωτόκολλα τα οποία εμείς πρέπει να τα σεβόμαστε και πάμε και να κουμπώσουμε και να βελτιώσουμε την κατάσταση. Τελευταία περιοχή είναι η περιοχή υγείας και ευεξίας, το οποίο είναι ένα σύστημα το οποίο παραδοσιακά το έχουμε αναπτύξει για να παρακολουθείτε ο καθένας μας. Έτσι. Οπότε έχουμε και δικά μας devices, αλλά και devices τα οποία ας πούμε, έχουμε βρει, πιστοποιήσει, έχουμε κάνει τις συμφωνίες μας, με σκοπό να παρακολουθούνται, ας πούμε, να παρακολουθούνται ασθενείς ή να παρακολουθούνται ηλικιωμένοι κτλ. Την επόμενη χρονιά θα επεκταθούμε. Θα πάμε στο χώρο των νοσοκομείων. Εκμεταλλευτήκαμε αυτά τα προγράμματα τα οποία ανέφερε ο κ. Τζορτζακάκης, τα Connecting European Facilities.
Βρέθηκαν νοσοκομεία, βρέθηκαν εταιρείες οι οποίες μπορούν να συμπληρώσουν το οικοσύστημα. Προφανώς και είναι κομβικές, γιατί έχουν εξειδικευμένο εξοπλισμό. Εμείς θα κάνουμε το ρόλο του integrator και βέβαια θα δώσουμε και κάποιες από τις δικές μας εφαρμογές. Εδώ τονίζω ότι πέρα από τα coverage, indoor capacity κτλ. Είναι πολύ σημαντική και η διαχείριση των δεδομένων προφανώς. Άλλος ένας χώρος στον οποίο θα μπορούσαν οι operators με όλο αυτό το trust το οποίο έχουν να μας βοηθήσουν. Λοιπόν, καταλήγοντας, πιστεύω ότι υπάρχουν πάρα πολλές εφαρμογές σε ό,τι και να δει κανείς. Οπότε υπάρχει και πάρα πολύ περιθώριο για δουλειά και εμείς έχουμε πάρα πολλή δουλειά μπροστά μας, άσχετα με το ίσως πανηγυρικό κλίμα σήμερα. Και για αυτό απαιτούνται οπωσδήποτε και να μεγαλώσουμε την εμπορική μας παρουσία, συνέργειες. Πολύ δύσκολα μπορεί να τα καταφέρει ένας μόνος του, πιστεύω, και χάνουμε χρόνο πολλές φορές σε ανταγωνισμούς. Εδώ και ένα χρόνο, αν θέλω να πω κάτι για την εταιρεία, είμαστε με τον Φεστό, οπότε πιστεύω πάρα πολλά πράγματα εσωτερικά και σε ό,τι αφορά την εικόνα μας έχουν αλλάξει, έχουν επιταχυνθεί και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι και περήφανοι για αυτή τη συνεργασία. Πέρα από την τεχνολογία την οποία έχουμε, θα ήθελα να πω και μια κουβέντα για τους ανθρώπους μας. Πέρα από το ότι είναι 150 συν, είναι και πολύ σημαντικό, πιστεύω, και σαν ομάδα αυτό που έχουμε φτιάξει και σαν ποιότητα ανθρώπων, δηλαδή συνολικά όλο το πακέτο. Για παράδειγμα, κάποιοι από αυτούς που βλέπετε εκεί αριστερά είναι δικοί μας μηχανικοί, οι οποίοι κάνουν την εγκατάσταση. Χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσε να γίνει τίποτα. Αυτά για φέτος. Ελπίζω να ήμουν ό,τι έπρεπε και για αυτό θα ήταν το καψόνι. Έλεγα να ξεκινήσω το χρόνο δεν το προλάβες, κλασικά. Ποτέ. Το χρόνο δεν το προλαβαίνεις ποτέ, 16 slides. Έλεγα να ξεκινήσω με αυτή τη διαφάνεια για να... Αυτή θα ήταν, ναι. για να προξενήσω. Λοιπόν, ένα χειροκρότημα παρακαλώ.